Day 3 λοιπόν, από το ταξίδι που αποφάσισα να κάνω μόνος μου στη Ρώμη για τα γενέθλιά μου. Και αφού ξύπνησα πήγα σε ένα συνοικιακό καφέ για να πιω έναν εσπρέσο στο μπαρ. Και ξεκίνησα πάλι να περπατάω προς το κέντρο για μία ακόμη περιήγηση με ξεναγό που είχα κλείσει. Αυτή τη μέρα λοιπόν έκλεισα μια εκδρομή που ήταν ουσιαστικά μια περιήγηση γύρω από την περιοχή του Βατικανό. Είδαμε τον ναό αυτόν καθ' αυτόν και πολλά άλλα πράγματα τα οποία υπάρχουν τριγύρω και δεν είχα ιδέα. Η αλήθεια είναι πως πάλι ο καιρός μας ευνόησε, διότι παρόλο που έλεγε ότι θα είναι βροχερός και πάρα πολύ κρύος, εν τέλει ίσχυε ακριβώς το αντίθετο. Και μετά από 3 ώρες περιήγηση και περπατήματος αποφάσισα να επιστρέψω στο κέντρο και να πάω να επισκεπτώ τον άντικο φούρνο Di Trevi που βλέπω ότι γίνεται χαμός με αυτόν στο TikTok. Ήπια ένα καπουτσίνο και έφαγα ένα κουρασάν με πιστάτσιο. Στη συνέχεια αποφάσισα να περπατήσω μέχρι τη Βίλα Μποργέζε και τα ισπανικά σκαλιά, ωστόσο κάπου εκεί το κινητό μου με εγκατέλειψε από χώρο και δεν μπόρεσα να τραβήξω τα πλάνα τα οποία ήθελα. Βράδυ αποφάσισα να πάω στο Τραστέβερε και να φάω στο τοναρέλο της περιοχής εκεί. Δυστυχώς κάπου εκεί ο καιρός άρχισε να χαλάει και δεν μπόρεσα να απολαύσω